Λέγοντας κλάση, εννοούμε ένα γενικό τύπο αντικειμένων που έχουν κοινές μεταξύ τους ιδιότητες και ενέργειες. Στο παράδειγμά μας, παρατηρούμε πως οι δύο πελάτες, Άννα και Μαμά, έχουν κοινές ιδιότητες, όνομα, επώνυμο κλπ. Αυτό που αλλάζει είναι οι τιμές των ιδιοτήτων. Για παράδειγμα, ενώ και οι δύο έχουν την ιδιότητα όνομα, η μία λέγεται Μαρία, ενώ η άλλη Άννα. Κάτι ανάλογο συμβαίνει και με τους δύο ανθοπόλες, τον Γιώργο και τον Τζιοβάνι. Δηλαδή, έχουν κοινές ιδιότητες με διαφορετικές τιμές στις ιδιότητες αυτές. Εκτός από τις ιδιότητες μάλιστα, έχουν και κοινές ενέργειες, κάτι που δεν φαίνεται βέβαια στο παράδειγμά μας. Ας εστιάσουμε λίγο την προσοχή μας στα γαλάζια πλαίσια που είναι οι ενέργειες. Σε μία άλλη παραγγελία, όπου η Άννα στέλνει λουλούδια και η Μαμά τα παραλαμβάνει, οι ενέργειες αντιστρέφονται. Δηλαδή, η Άννα εκτελεί την ενέργεια κάνει παραγγελία και η Μαμά εκτελεί την ενέργεια δέχεται ανθοδέσμη. Άρα και οι δύο πελάτες, ανάλογα με την περίπτωση, μπορούν να εκτελέσουν και τις δύο ενέργειες. Ανάλογα ισχύουν και για τους δύο ανθοπόλες, αφού και οι δύο μπορούν να εκτελούν, ανάλογα με την περίπτωση, όλες τις ενέργειες που βλέπετε στα γαλάζια πλαίσια. Με βάση αυτές τις πληροφορίες, θα μπορούσαμε να ομαδοποιήσουμε κάποιες από τις αρχικές μας οντότητες σε κλάσεις. Ομαδοποιούμε δηλαδή σε κλάσεις τις οντότητες που έχουν κοινές ιδιότητες και ενέργειες. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπετε στην οθόνη σας. Πηγαίνοντας ένα βήμα παραπέρα, ομαδοποίηση μπορεί να γίνει και στις κλάσεις με βάση τις κοινές τους ιδιότητες και ενέργειες. Έτσι, στο σχήμα μας βλέπουμε πως παρόλο που ο ανθοπόλης, ο ανθοδέτης και ο courier είναι διαφορετικές κλάσεις, έχουν αρκετές κοινές ιδιότητες. Τέτοιες ιδιότητες είναι η επωνυμία, η διεύθυνση, το αφημί κλπ. Όλες αυτές οι κοινές ιδιότητες θα μπορούσαν να αποτελέσουν μία γενικότερη κλάση, την οποία ονομάζουμε υπερκλάση ή κλάση πρόγονο. Έστω ότι στο παράδειγμά μας ονομάζουμε την υπερκλάση αυτή με τίτλο επαγγελματίας. Οι υπόλοιπες κλάσεις λέγονται υποκλάσεις ή κλάσεις απόγονοι. Στο σχήμα της κληρονομικότητας που βλέπουμε τοποθετούνται κάτω από την υπερκλάση δείχνοντας προς αυτήν με ένα βέλος και η καθεμία από αυτές τις υποκλάσεις δεν περιλαμβάνει πλέον όλες τις ιδιότητες, αλλά μόνο αυτές που δεν είναι κοινές σε όλες τις κλάσεις. Εκτός από τις ιδιότητες, τα ίδια ισχύουν και στην περίπτωση που οι κλάσεις έχουν κοινές ενέργειες.